Το Nature of Art ή η φύση της τέχνης είναι μια περιηγητική έκθεση εικαστικών τεχνών που γίνεται στο πάρκο του Ροδινιού. 35 καλλιτέχνες στο Nature of Art 2 το 2018 καλέστηκαν να συμμετάσχουν με έργο, ζωγραφική, γλυπτική εγκατάσταση και κάποια ηχητικά, το οποίο εμπνεόταν από την γενικότερη θεματική που ήταν ο κύκλος της ζωής. Το έργο μου συγκαταλέγεται σε μία σειρά έργων με γενική θεματική μεταβάσεις και σε σχέση με τον κύκλο της ζωής, μια θεματική που αναπτύχθηκε στο Ροδίνι, στο πάρκο στην έκθεση, βασίστηκε στην αρχή της δεντροχρονολόγησης. Βασισμένη λοιπόν πάνω σε αυτό και με συμβολικό τρόπο έφτιαξα αυτή την εικαστική εγκατάσταση, καταγράφοντας με έναν τρόπο 38 δακτύλιους, οι οποίοι αντιστοιχούν στα δικά μου έτη ζωής, και με διαφορετικό υπόστρωμα συμβόλισα συναισθηματικές καταστάσεις από τις οποίες έχω περάσει εγώ. Ήθελα να συμμετέχω φέτος και με ένα έργο εδώ και πρότεινα στους μαθητές μου, επειδή ήταν έτσι big project για να το κάνω μόνη μου, πρότεινα στους μαθητές μου να πάρουμε σαν θέμα για το τελευταίο διάστημα που ήταν από τον Μάιο, αν θυμάμαι καλά, και μετά, τα ζώα, και να φτιάξουμε κάποια ζώα τα οποία θα εκτεθούν εδώ σε μία απλή μορφή, σχεδιαστική. Και ήταν λίγο και ένα κάλεσμα, μία εικόνα που μας λείπει δηλαδή μία εικόνα και εδώ μέσα στο Ροδίνι, σε ένα δάσος, να δούμε αυτά τα ζώα, να τα συναντήσουμε, να δούμε πώς είναι, τι μέγεθος έχουν, γιατί αναρωτιόμασταν, δηλαδή τι κλίμακα είναι αυτή, ωραία, το σχεδιάζω, το βλέπω σε μια φωτογραφία, το σχεδιάζω, αλλά πόσο είναι, δηλαδή σε σχέση με μένα, αυτό, και είπαμε να τα βάλουμε σαν να ήταν εδώ από πάντα, σαν να θέλουν να έρθουν, σαν να θέλουν κάτι να πούν. Το έργο αυτό ήταν με αφορμή βασικά ήταν με αφορμή την ιδέα του κύκλου της ζωής που εκεί ξεκινήσαμε. Και με βάση αυτό έγιναν κάποια έργα τα οποία μετά τα πήρα και τα ανακατασκεύασα. Δηλαδή τα έσπασα σε κομματάκια και εκεί πέρα που είχα 25 έργα τα έκανα 74. Βέβαια στην ουσία είναι ένα έργο. Είναι ένα έργο το οποίο το ονομάζω καλλιέργεια ιδεών, και αυτή η καλλιέργεια ξεκίνησε από το κεφάλι μου και συνεχίζεται στο δικό σου κεφάλι. Στα πλαίσια της διοργάνωσης του Nature of Art 2 για το 2018 οργανώσαμε κάποιες συναντήσεις καλλιτεχνών, στις οποίες κουβεντιάζαμε όλοι μαζί για την πορεία των έργων μας που θα εκθέταμε μετά στο Nature of Art. Στην έκθεση συμμετείχε και η ομάδα Πανάκια, με την οποία επίσης είχαμε συναντήσεις για να δούμε την πορεία των έργων των παιδιών και να συζητήσουμε μαζί τους. Κάναμε και μια βόλτα στο πάρκο με αυτούς. Ενώ παράλληλα, λίγο πιο μετά μάλλον, έγινε το Land Art, όπου παιδιά με την καθοδήγηση της Χάικε και της Στέλλας Ματάλα έφτιαξαν κάποια έργα, τα οποία και αυτά εκτέθηκαν στο Ροδίνι, εδώ στην έκθεση. Τέλος, σαν αναφορά στις παράλληλες δράσεις,
είχαμε και μουσικές βραδιές, τις οποίες οργανώναμε κάπως αυθόρμητα και έτσι έκλεινε κάθε βραδιά. The sun has left and forgotten me. It's dark, I cannot see. Why does this rain pour down? I'm gonna drown in a sea. A big confusion, somebody told me, I don't know who. Whenever you are sad and blue, and you're feeling all alone and left behind, just take a look inside you and you'll find you gotta hold on through the night, hang on, things will be alright, even when it's dark, and not a beat of sparkling things of sunshine from above, spreading rays of sunny love, just hang on to the vine, say on, soon you'll be divine, if you start to cry, look up to the sky, something's coming up ahead to turn your tears to you instead, and so I hold on to this advice, when change is hard and not so nice, if you listen to your heart the whole night through, your sunny someday will come one day soon to you. I was thinking we could hang, because, okay, there's the one like this, horizontal, and then there's that one. And maybe we can put them, and then like 2 gourds on each side, I don't know. Whatever. No, I don't think so. That's why, why don't I get them? Yeah, get them. I think these are going to be tied up into the trees. It's just the way I don't want to break them or make a screw into them. Very delicate. Yes. And flowers were just, I think it's something that, for me, when I look at it, it makes me feel good. It's something that comes from nature that, you know, is so freaking beautiful, and it just grows. You know, there's no way I can ever replicate the beauty of, you know, nature. I interpret it for myself. I don't know. What the answer is, I paint flowers because anything I paint is because it makes me feel good. And it seems that there are people who also react the same way, and they say when they look at my paintings, they're cheerful and happy, and they feel good. And so that's the best compliment I can get. That's what I want. That's what I want to convey in my art. It's just, you know, why not? We need more happiness, and anything we can to make ourselves happy is good. So. Η σύλληψη έγινε με ένα περίπατο στο πάρκο που είχα μια ανάγκη να δω ένα κόκκινο χρώμα και έτσι ξεκίνησε. Μετά μου ήρθε η ιδέα της υφής, δηλαδή δεν ήθελα μπογιά, το σκέφτηκα σε ύφασμα και συνειρμικά σιγά σιγά ήρθε μία κάπα και η κοκκινοσκουφίτσα που εμπνεύστηκα πάλι από τη βόλτα μου εδώ πέρα, γιατί το πάρκο αναβιώνει παιδικές μνήμες, παραμύθια, έχει ένα μυστήριο, μια επικινδυνότητα που έχουν και τα παραμύθια, και έτσι μου ήρθε η κοκκινοσκουφίτσα. Όπως και στη φύση, κάτι που μπορεί να φαίνεται ότι έχει πεθάνει, ένα ξεροδέντρο, μια γλάστρα που δεν έχει πια λουλούδια, το κρεμμύδι της από κάτω είναι ζωντανό ακόμα, ξαναπαίρνει ζωή και ξαναγεννιέται. Μπορεί να φαίνεται ίδιο, αλλά στις λεπτομέρειες δεν είναι, και πιστεύω το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους. Σαν μέρος της φύσης και εμείς, με το δικό μας τρόπο, γιατί εμένα είναι λίγο πιο ανθρωποκεντρικό η αλήθεια το έργο, αλλά συνδέεται με τη φύση. Και εμείς μπορούμε να βγούμε από οποιοδήποτε τέλμα, και εκεί που νομίζουμε ότι όλα έχουν τελειώσει ή ότι είμαστε σε μια ρουτίνα, σε ένα τέλος, μπορούμε να ξαναρχίσουμε και να τελείως από την αρχή και να κάνουμε κάτι καινούριο. It's a fairly simple, minimal manifestation of a larger project that I'm working on, which is based on mathematics, basically, and understanding space through mathematics,
but also through nature. So these pieces are designed so that they're all the same shape, but if you repeat them, they fill space. It's like a puzzle. So basically it's like a deconstruction, a division of space, like theoretical space, but it's based on natural shapes. Υπάρχει το θέμα του κύκλου της ζωής σαν θεματική στην έκθεση φέτος και εγώ ξεκίνησα από το προφανές, από τον κύκλο και ο κύκλος έγινε στόχος και έτσι εμφανίστηκε ο τοξότης. Η αλήθεια είναι ότι έχω παίξει λίγο αυτές τις μέρες εδώ πέρα, όπου έρχομαι εδώ, εκεί, πάω πιο δίπλα, κάνω το κύκλο. Είχα ξεκινήσει προσπαθώντας να χωρίσω τον τοξότη σε 3 μέρη, στον τοξότη το βέλος του και την κατεύθυνση και το στόχο του. Οπότε είχα πάρει το χώρο της γέφυρας και είχα ορίσει ότι στη μία πλευρά θα είναι ο τοξότης, στο ενδιάμεσο θα είναι η κατεύθυνση και το βέλος και στο τέλος θα είναι ο στόχος. Αλλά προχωρώντας, καθώς περνούσαν οι μέρες, καθώς ερχόμουν εδώ και ερχόμουν τη γέφυρα, κάποια στιγμή προέκυψε η ιδέα ότι ο τοξότης και ο στόχος του είναι ένα πράγμα. Και ο τοξότης και το βέλος του και ο στόχος του είναι ένα πράγμα. Η ομάδα που έχει ασχοληθεί με αυτή την έκθεση έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά, γιατί κατάφερε και μάζεψε κόσμο οι οποίοι από μόνοι μας δεν θα οργανωνόμασταν ποτέ για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Ανθρώπους με διαφορετικές ιδέες ο καθένας για το τι σημαίνει αυτόν φύση, για το τι σημαίνει ζωή και όλο αυτό και ό,τι έχει να κάνει με τη βασική ιδέα της έκθεσης, και μας δώσανε κατευθύνσεις και την ελευθερία να εκφραστούμε χωρίς περιορισμούς. Δηλαδή μας είπανε βρείτε ένα μέρος, εκφράστε την ιδέα σας και αυτό ήταν πολύ απελευθερωτικό για όλους. Θεωρώ πως ήταν μια μοναδική και υπέροχη ευκαιρία για νέους καλλιτέχνες που θέλουν να περάσουν κάποιο μήνυμα ή απλά να εκφράσουν τη δημιουργικότητά τους, και επίσης θεωρώ ότι ήταν πολύ σημαντικό και ευνόησε το γεγονός ότι ήταν στη φύση, γιατί κάποιες φορές κάποια θέματα που εκφράζουν οι καλλιτέχνες ίσως είναι, να το πω, δύσκολα στη χώνευση. Και έτσι θεωρώ ότι η φύση βοηθάει στο να κάνει αυτή τη διαδικασία πιο εύκολη, πιο μαλακή. Οπότε από αυτή την έποψη θεωρώ ότι ήταν πολύ πετυχημένο όλο αυτό το κίνημα. Και επίσης ήταν υπέροχη και η συνεργασία με τους καλλιτέχνες και ήταν πολύ ωραίο το συναίσθημα να είμαι μέσα στη φύση, μέσα σε ένα τόσο αγαπημένο μέρος, ανάμεσα σε τόσους μοναδικούς, ξεχωριστούς καλλιτέχνες, και όλοι μας εδώ μοιραζόμασταν τα έργα μας και ήταν κάτι πραγματικά πολύ ξεχωριστό. Και είμαι πολύ χαρούμενη που πήρα μέρος. One artist drop one drop and the waves slowly ripple and other artists join and it gains momentum and it becomes like an artistic tsunami. You know, here we are. And the park is so beautiful. It's very old. Even though it's a little neglected, it's still magical and enchanting. Why not? We started cleaning it and I think maybe the municipality will continue. But whether or not they do, that's not what we're here for. We're here to create and stimulate some creativity through the parks, the empty spaces we have here in Rhodos. Even though we're in financial crisis, creativity isn't suffering. Actually, more creativity happens when there's more crisis. So here in Greece, in Rhodos, you have it all. Και δώσε τώρα βάση, ανέχω στο κορίτσι όξο πέσει.
είδες πρώτη και ρώτα και το χιότι, νωρίς και το λαχείο μου έχει πέσει. Είδες τις είδες πρώτη και ρώτα και το λόκι, νωρίς και το λαχείο μου έχει πέσει. Είναι πάρα πολύ όμορφο να δίνουμε την ευκαιρία σε κάποιον να κάνει τον περίπατο του και συγχρόνως να απολαύσει μια έκθεση εικαστική. Και επειδή βλέπω ότι, επειδή παρακολουθώ κάποιες σελίδες στο εξωτερικό, βλέπω ότι είναι πολύ μοντέρνο αυτό, πολύ μοντέρνα προσέγγιση. Νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο στη Ρόδο. Και ευτυχώς έχουμε και, όπως είπα προηγουμένως, αυτή την ομάδα που είστε νέα παιδιά και έχετε ταξιδέψει όλοι, έχετε επιρροές από το εξωτερικό και βλέπετε και πράγματα. Όχι πως μας λείπουν ιδέες, μας λείπει λιγάκι η οργάνωση και η πραγματοποίηση. Νομίζω ότι η φύση και η τέχνη πρέπει να είναι ένα και αυτό, δηλαδή δεν μπορεί να διαχώρισεις. Για μένα το να μπεις να δεις ένα πίνακα τέχνης, παραδείγματος χάρη, που απεικονίζει, συνήθως απεικονίζουν, ξέρω εγώ, θαλασσινά τοπία ή βουνά, και να το δεις μέσα σε τείχους, δεν είναι το ίδιο το δεις στη φύση, δηλαδή είναι λιγάκι παράτερο. Και έτσι νομίζω ότι η τέχνη πρέπει να βρίσκεται μέσα στη φύση. Ο τίτλος είναι «Ο κύκλος των ήχων της φύσης». Και επειδή γενικά σαν μουσικός με απασχολεί πάρα πολύ το τι ακούω καθημερινά, από το πρωί που ξυπνάω μέχρι που θα κοιμηθώ, και όλο αυτό που ακούμε αυτή τη στιγμή δεν είναι ό,τι καλύτερο για το σώμα μας και για την ψυχολογία μας, μας λείπει πάρα πολύ η φύση. Και ήταν ευκαιρία αυτό που έγινε στο πάρκο να με οδηγήσει στο να δημιουργήσω σε ένα κλειστό περιβάλλον, όπως είναι σε ένα δωμάτιο, μια δική μου πηγή ήχων της φύσης. Σας παρουσιάζουμε την αρχίστρα των ήχων της φύσης. Του κύκλου των ήχων της φύσης. Είμαστε έτοιμοι. Ναι, εντελώς. Παρατηρεί αυτό που είναι έξω, αυτό που είναι μέσα του, αν θέλει και όσο θέλει, και εμείς του δίνουμε κάποια βοηθήματα σε αυτό. Το χαρτί όπου μπορεί να τα γράψει, τα κιάλια, τον ήχο, κάπως προσπαθούμε να φέρουμε πιο κοντά αυτή την εμπειρία, έτσι ώστε ίσως να είναι λίγο πιο εύκολο να δει τι υπάρχει γύρω του και να ξεφύγει κιόλας από αυτά. Γενικά προσκυνώ την απλότητα και το ότι κάτι μπορεί να είναι τόσο απλό όσο το ότι βάζει κάποιος ένα κάθισμα, ηχεία και κιάλια μέσα σε μια σπηλιά, αλλά η εμπειρία μπορεί να είναι, ας πούμε, ταυτόχρονα πολύ σημαντική και ιδιαίτερη. Εξαρτάται τώρα πόσο κάποιος θα φερθεί να βιώσει το ότι είναι να βιώσει. It would be very good if finally the park would be fixed in a way that even more it will be accessible for more people. Some bridges need to be fixed and some things need to be done, and
now these exhibitions brought this park into the attention again, also of the people, maybe also of the town council. So I think it would be nice that it would be taken care of in a better way, the park, not only by us who make like a volunteer cleaning, but in a permanent way, so people feel safe to walk around. And I think it would be very nice to make again the exhibition next year, maybe in this park, but maybe also in another park. Το έργο μου είναι 2 εικόνες μέσα από ένα στερεόγραμμα. Το στερεόγραμμα είναι ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο, όπου αν κανείς χρησιμοποιήσει την περιφερειακή του όραση για να εστιάσει στην εικόνα, θα εμφανιστεί μπροστά του μια τρισδιάστατη καινούρια εικόνα. Στην προκειμένη περίπτωση, στο έργο, από τη μία εμφανίζονται δέντρα με τη μορφή ανθρώπινων χεριών σε κατάσταση εγκατάλειψης, χέρια σε έκκληση βοήθειας, και από την άλλη μια ανθρώπινη καρδιά στο κέντρο ενός κορμού, που υποδηλώνει ότι υπάρχει ακόμα χρόνος. Χρησιμοποίησα συμβολικά αυτό το μέσο για το έργο μου, για να δείξω με έναν τρόπο ότι πίσω από μια καθημερινή ή συνηθισμένη εικόνα του πάρκου ή γενικά ενός τοπίου, μπορεί να κρύβεται την ίδια στιγμή μια ταυτόχρονη άλλη πραγματικότητα. Ήμασταν και πέρυσι εδώ και φέτος μαζευτήκαμε πάλι στο ίδιο χώρο και νιώθουμε σαν συνέχεια, σαν πάλι νέα αφιτηρία, και μάλιστα η περσινή έκθεση ίσως ήταν αφιτηρία για να έρθει κόσμος στο πάρκο, να ξαναρχίσει να ζωντανεύει και να αρχίσει και μια ανάπλαση, έτσι, να το φροντίσουμε περισσότερο για να μπορούμε να το χαιρόμαστε. Εργάστηκα εγώ ως εθελοντής στην έκθεση εδώ. Μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είμαι εδώ από τη Ρόδο, το Ροδίνι το ξέρω τις παλιές εποχές όπως ήταν, πώς παράγμασε, και ευελπιστώντας ότι θα ξαναβελτιωθεί. Κάτι έγινε από ό,τι βλέπουμε. Μ' άρεσε πάρα πολύ, ξέρω αρκετό κόσμο το συνάντησε από το φόνο εδώ πέρα, το είπαν και αυτοί. Καθόμουν στην είσοδο, μιλάω πάρα πολλές γλώσσες ξένες, οπότε χάρη σε αυτό επικοινωνούσα με τον κόσμο τους ξένους, το πόνουσαν, και όχι μόνο. Ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρον και για μένα. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό το ότι έγινε η έκθεση εδώ στο πάρκο του Ροδινιού, γιατί είναι η φύση, ένα φυσικό μέρος που δένει πολύ εύκολα με τα έργα, δηλαδή νομίζω ότι προβάλλονται και περισσότερο μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο φυσικό. Κατά τα άλλα είναι και πολύ ευχάριστο και για τους επισκέπτες και αναδεικνύουμε και λίγο εδώ το χώρο που κάποτε ήταν σε πολύ καλύτερη βέβαια κατάσταση. Πιστεύω τώρα με τις συνεχείς εκθέσεις κάποιοι να μπουν στο πρόβλημα αυτό που υπάρχει και να βοηθήσουν στην ανάπλασή του. Να δει εκείνες τις καλές μέρες που έζησε εδώ το πάρκο, γιατί είναι αξιόλογο μέρος. Είσαι υποχρεωμένος σαν άνθρωπος, σαν οντότητα, να έχεις τη δικιά σου κατάθεση μέσα στο περιβάλλον. Γι' αυτό έχει και αυτή τη σφαιρική μορφή και αποτελείται από αυτά τα φύλλα τα οποία αργότερα θα ξεραθούν, θα πέσουν, θα γίνουν κόκκινα και θα γίνει αυτή η επανάληψη της ζωής. Αυτός ο κύκλος δηλαδή. Ο κύκλος υπάρχει εδώ, δεν υπάρχει τόσο εδώ. Εδώ σπάει από αυτή τη γεωμετρία, σε προκαλεί να σταματήσεις να δεις μέσα στο χώρο. Αυτή η προϋπόθεση του να σταματήσεις πολλές φορές σε αναγκάζει να φύγεις και από τη σκέψη σου, από τη σκέψη του περιπατητή, από την κούρασή σου. Είναι το δικό σου ξαπόστεμα, η δικιά σου σχέση με το περιβάλλον. Είσαι υποχρεωμένος σαν άνθρωπος να ευχαριστηθείς αυτό το περιβάλλον και να το ευχαριστήσεις. Καλούμε να αναπτύξω αυτή τη σχέση ισορροπίας, μετεωρισμού
και αρμονίας, έτσι ώστε να δεχθώ ταπεινά την παρουσία μου μέσα στο χώρο. Για μένα είναι επίπεδο. Αυτή η έκθεση δηλαδή αισθάνθηκα ότι είμαι κάπου αλλού που έχουμε στο μυαλό μας ότι ξέρεις εκεί ας πούμε είναι η Μαδρίτη, είναι ξέρω εγώ η Νέα Υόρκη, είναι... Δηλαδή τέτοια υφή είχε αυτό το πράγμα που αισθάνθηκα. Δεν είχε δηλαδή τίποτα να ζηλέψει. Μάλιστα θα ήταν ζηλευτή να πάει κάπου να τη δούνε πολύ. Αυτή η έκθεση, έτσι όπως είναι με αυτό το πάρκο. Και ας είναι και παρατημένη. Now I'm gonna sing a song about sweet Alabama and hot sweet cookies. It's called Hey Good Looking, What You Got Cooking, How About Cooking Something Up With Me. Hey good looking, what you got cooking, how about cooking something up with me. Hey sweet baby, don't you think maybe we could find a brand new recipe. Got a hot top rod and it's $1 and I know it's for right off the hue and the soda pops and the dance is free. So if you wanna have fun, come along with me. Say hey, good looking, no more looking. How about spending all the time for me? Hey, sweet baby, don't you think maybe we could find a brand new recipe? Got a hot top rod and it's $1 and I know it's for right off the hue and the soda pops and the dance is free. So if you wanna have fun, come along with me. Say hey, oh, see you around. This guitar, this is called Larry's Alexandros. Looking, what you got cooking? Hey, sweet baby, don't you think maybe we could find a brand new recipe? Κάνοντας έναν απολογισμό για το Nature of Art 2 του 2018, μπορώ να πω ότι με τις κουβέντες που έκανα με τους θεατές και από αυτό που έβλεπα, όπως κάνανε βόλτα στο Ροδίνι, ότι ήταν με ένα άλλο μάτι το πάρκο και κάποια έργα ήταν αφορμή για κουβέντα και συνολικά μπορώ να πω ότι ήταν για μένα μια ευχάριστη εμπειρία και ότι όπως σε κάθε διοργάνωση, ενώ υπάρχουν θέματα τα οποία μπορούν να λυθούν καλύτερα, ήταν αυτό, μια ευχάριστη περίοδο ζωή μου και ευχάριστη εμπειρία συνολικά. Και εγώ νομίζω ότι σε γενικές γραμμές ο στόχος επετεύχθη. Καταφέραμε να συγκεντρωθούμε οι καλλιτέχνες της Ρόδου σε ένα σημείο και μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα γιατί συμμετείχα και εγώ με προσωπικό μου έργο, όπως και ο Αλέξανδρος και οι υπόλοιποι, που είχαμε μια κοινή θεματική και ταυτόχρονα μπορούσαμε στον τόπο εδώ να δουλέψουμε όλοι μαζί απάνω σε κάτι. Ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία για να γνωριστούμε μεταξύ μας και να δώσουμε και λίγη περισσότερη πνοή και ανθρώπινη ψυχή σε αυτό το πάρκο, το οποίο είναι ένα πάρκο με μια ιστορία 2.000 ετών. Τα έργα της ανάπλασης φέτος, λίγο μετά το πέρας της έκθεσης, μας αποζημιώνουν και μας δίνουν αισιοδοξία και ετοιμάζουμε διάφορα πράγματα για την επόμενη χρονιά.
γιατί αυτό θα ξανασυμβεί, ξαναγίνει. Ίσως λίγο διαφορετικά, ακόμη δεν είμαι σε θέση να πω πώς, αλλά θα υπάρξει και Nature of Art 3.